We traveled to Nicosia in Cyprus, which is home to 1.2 million citizens. However, only around 12% of this population actively participates in civic society. This is mainly due to the so-called Cyprus problem, the unresolved dispute between the Greek Cypriots and Turkish Cypriots since the Turkish occupation of the northern part of the country in 1974. We came up with this concept of participatory peace building that we then used in many other projects, whether they were cultural heritage projects or environmental projects, where instead of just going in there, you go and you work with people, you form focus groups within the communities, and you develop a project together from the bottom up. I think 20 years ago, you would have approached the authorities and they would have seen this as a zero-sum game. So if you empower civil society, you're disempowering government. I think it's not like that anymore at all. About 10 years ago, there was the setup of a proper NGO law. So there's now a law that captures the existence of non-governmental organizations. There's commissioner for volunteerism now. There's the youth board, which was always there, but now it's very strong. Citizen involvement is much more welcome than it used to be. Recently, Cyprus has stepped up its actions when it comes to civic participation, introducing legislation on citizens' initiatives. Είναι ευθύνη μας να προωθήσουμε συγκεκριμένες νομοθεσίες. Η κυβέρνηση κατέθεσε στη Βουλή τον περί πρωτοβουλίας πολιτών νόμο. Με βάση αυτό τον νόμο, οι πολίτες θα μπορούν να υποβάλουν προς το Υπουργικό Συμβούλιο αιτήματα για να αναλάβει δράσεις σε συγκεκριμένους τομείς της αρμοδιότητάς του, νοουμένου ότι θα υποστηρίζονται από ικανοποιητικό αριθμό πολιτών μέσω της συλλογής υπογραφών. Εργαζόμαστε αυτή την περίοδο με το Υφυπουργείο Καινοτομίας για την ετοιμασία της ηλεκτρονικής πλατφόρμας. Τέλος, είναι σημαντική και η καλλιέργεια κουλτούρας και ικανοτήτων ενεργού συμμετοχής, γι' αυτό και υλοποιούμε το Ελεύθερο Πανεπιστήμιο των Πολιτών. Για να ενδυναμωθεί η συμμετοχή των πολιτών, θα πρέπει οι κυβερνήσεις να παρέχουν προς τους πολίτες τους τα εργαλεία, νομοθετικά και άλλα εργαλεία, τους διάβλους και την αναγκαία πληροφόρηση, ώστε οι απόψεις τους να ακούγονται στη δημόσια σκηνή, αλλά και να επηρεάζουν επί της ουσίας τη διαμόρφωση δημόσιων πολιτικών σε όλα τα επίπεδα. Το Γραφείο Επιτρόπου του Πολίτη τροχοδρομεί αυτή την περίοδο την εκπόνηση εθνικής στρατηγικής για την ενεργό πολιτότητα και τη συμμετοχική διακυβέρνηση, στόχος της οποίας είναι να ενισχύσει την εμπιστοσύνη των πολιτών στην κυβέρνηση και στους δημοκρατικούς θεσμούς, δίνοντας στους πολίτες έναν αποτελεσματικό ρόλο στη λήψη αποφάσεων. However, proposing legislation on participation is one thing, while ensuring it leads to concrete results is another. Well, trust is very important. So if at any point you involve citizens, but they feel that they're not involved meaningfully. So in other words, we've had this all around Europe. We see this in France. We've seen this. The EU does this as well. We have these grand consultations, and you can participate online. But very often, I leave these consultations as a citizen feeling disappointed because I don't know what happens next. So it's halfway to true participatory process. It's halfway because you're consulting with people. But if you don't give people feedback on the results of that consultation, or if somebody higher up has the discretion of accepting or rejecting any of the recommendations that come from those consultations, then you haven't really reached a truly participatory level. This also applies to the young generation, who is striving for meaningful participation in the decision-making process. Οι νέοι θέλουν να νιώσουν περισσότερο ότι συνδιαμορφώνουν τις πολιτικές που τους αφορούν. Δηλαδή ότι μπορούν να είναι μέρος των αποφάσεων που θα λαμβάνονται και που αφορούν το μέλλον τους. Επίσης θα έλεγα ότι στην Κύπρο πρέπει να βελτιωθεί ακόμη περισσότερο η ενημέρωση που γίνεται προς τους νέους, το follow-up. Οι νέοι συμμετέχουν εάν το επιλέξουν. Δηλαδή δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να προσεγγίσουμε κάποιους νέους. But why have Cypriots lost trust in national and European politics? Παραδοσιακά η Κύπρος ήταν μια χώρα που υπήρχε πολύ ψηλή συμμετοχή των πολιτών στις εκλογές. Αυτό σταδιακά διαφοροποιήθηκε κατά την πρώτη δεκαετία του 21ου αιώνα. Ήταν μια περίοδος πολύ σημαντική για την Κύπρο και υπήρξαν και απογοητεύσεις των πολιτών σε διάφορα επίπεδα, είτε στο πολιτικό επίπεδο, είτε στο οικονομικό επίπεδο, είτε στην καθημερινότητα των ανθρώπων. Για παράδειγμα, μια καθοριστική στιγμή
για την Κύπρο ήταν το 2004 που είχαμε ένα σχέδιο για την επίλυση του κυπριακού προβλήματος, το σχέδιο ΑΝΑΝ, το οποίο η συντριπτική πλειοψηφία το απέρριψε. Υπήρχαν ψηλότερες προσδοκίες επίσης σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν θέλετε, υπήρξε κατά τη διάρκεια της ενταξιακής πορείας, υπήρξε ένας ρομαντισμός, υπήρξαν πολλές προσδοκίες οι οποίες ματαιώθηκαν. Μετά είχαμε και το θέμα της οικονομικής κρίσης το 2013 και μετά, όπου πραγματικά θεωρήσαμε ότι το πακέτο μέτρων που μας δόθηκε ήταν πολύ τιμωρητικό. Encouraging citizen participation at both local and national level could help mitigating tensions inside the country and strengthening civic society in Cyprus.